Με διήμερο εκδηλώσεων ως ήθιστε πραγματοποιήθηκε το Σάββατο αλλά και την Κυριακή στην Θεσσαλονίκη η κοπή της πίτας των βλάχων για το 2015. Οι εκδηλώσεις ξεκίνησαν το Σάββατο στο αμφιθέατρο της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών, όπου διεξήχθησαν οι εργασίες της ημερίδας με θέμα η προσφορά του βλαχόφωνου ελληνισμού στον μακεδονικό αγώνα. Ενώ την Κυριακή έγινε η κοπή της πίτας των βλάχων για την νέα χρονιά. Στην εκδήλωση έλαβαν μέρος 5.000 πολίτες βλαχικής και μη καταγωγής από την Ελλάδα και 1.000 περίπου Έλληνες βλάχοι από την Αλβανία και την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Στο πλαίσιο της εκδήλωσης τιμήθηκαν με βλαχική καταγωγή ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης Γιάννης Μπουτάρης, ο Περιφερειάρχης Κεντρικής Μακεδονίας Απόστολος Τζιτζικώστας, ο Πρόεδρος της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών Νικόλαος Μέρτζος, ο Πρίτανης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης Περικλής Μίτκας, καθώς και ο πρόεδρος της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης Τάσος Τζίκας. Στην εκδήλωση παράλληλα εμφανίστηκαν 1.350 χορευτές των συλλόγων μελών της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων και την πλαισίωσαν μουσικοί και τραγουδιστές από όλα τα μέρη της βλαχόφωνης Ρωμιοσύνης. Το παρόν στην εκδήλωση έδωσαν επίσης ο Περιφερειάρχης Υπήρου Αλέξανδρος Καχρημάνης αλλά και ο πρίτανης του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων Γιώργος Καψάλης. Για την Εκκλησία. Δεν είναι ανάγκη να τονίσω πόσο περήφανος είμαι που είμαι βλάχος. Δεν θέλω να πω πολλά πράγματα, θέλω να ευχαριστήσω για αυτή τη τιμή που μου κάνετε. Όταν οι βλάχοι αναγνωρίζουν κάποια δουλειά που γίνεται, τότε είναι παραπάνω από τιμή. 2015 η Ομοσπονδία μας δευτεροβάθμιο όργανο όπου εκφράζεται η ενότητα στη διαφορά των βλάχικων πολιτιστικών συλλογικών εκφάνσεων της πατρίδας μας, δικαιούται να το αναιτίζει με αισιοδοξία και ελπίδα. Η Ομοσπονδία μας υπάρχει και αντλεί το περιεχόμενο των στόχων της από τις ζωντανές βλαχικές μητροπολιτικές εστίες και κοινωνίες στην πατρογονική γη. Υπάρχει διότι οι όποιες συλλογικές εκφράσεις που τη συγκροτούν εκφράζουν τη Μητρόπολη, τον τόπο καταγωγής. Για να ικανοποιήσει και την ανάγκη αναφοράς της διασποράς, σε αυτήν η Ομοσπονδία πρωτοστάτησε στην ίδρυση της Παγκόσμιας Βλαχικής Αμφικτιονίας. Η δύναμη της Ομοσπονδίας μας είναι τα μέλη των συλλόγων μας. Είναι όλοι οι βλάχοι της Ελλάδος. Μας παρακολουθούν με ενδιαφέρον και μας οδηγούν. Είναι συνειδηπόροι, δυναμικοί, δημιουργικοί και κυρίως ζητούν από εμάς να πορευόμαστε ενωμένοι με σεβασμό στον πλούτο των παραδόσεών μας, τις αρχές και τις αξίες και τις παρακαταθήκες των Ελλήνων βλάχων. Σε αυτή τη γραμμή συνεχίζουμε, διότι οι βλάχοι της Ελλάδος και όσοι ταυτίζονται με αυτούς διαχρονικά, όχι απλά έχουν αίσθηση της πατρίδας, αλλά αγωνίζονται για αυτή δίχως δεύτερες σκέψεις. Δίνουν το παρόν στις μεγάλες στιγμές του έθνους, αλλά και στην καθημερινότητά τους, μαζί με τον άλλον των Ελλήνων. Τέτοιους όμορφους αγώνες δίνουμε και εμείς στην Πανελλήνια Ομοσπονδία Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων. Αγώνες για την ανάδειξη της πολιτιστικής κληρονομιάς. Αγώνες για την ανάδειξη της λατινόφωνης Ρωμιοσύνης και τη συμβολή της στη ζωή του έθνους των Ελλήνων και της πατρίδας μας της Ελλάδας. Σε αυτή τη γραμμή συνεχίζουμε. Ευχαριστώ μούλτου. Εμείς οι βλάχοι δεν το βάζουμε κάτω. Εμείς οι βλάχοι στα δύσκολα βγαίνουμε μπροστά, διεκδικούμε, προτάσουμε το εθνικό, το συλλογικό συμφέρον πάνω από το ατομικό. Στα δύσκολα δεν κρυβόμαστε. Και αυτό το έχει δείξει όλη η ιστορία των βλάχων. Την αρχοντιά και το στένος των βλάχων δεν την έχει κανένας. Oh,